Τάκη. Ναι, εδώ, φτάσαμε. Θα το κάνουμε τελικά. Ναι, εννοείται. Είμαστε η Εβίτα Και ο Γιάννης Μισδρουκόη Πλανέτη. ήρθαμε για να ταράξουμε τα ραδιοφωνικά πιστεύω. Ο Βατούνικε Γίναμε ένα με το μικρόφωνο. με την κονσόλα Γίναμε αυτό. που κανένας δεν περίμενε. Σούπερ ήρωες. Ό,τι κάτσει. Ό,τι κάτσει. Από 24 Νοεμβρίου Κάθε Τρίτη, 8 με 10, ταξιδεύουμε στο άπειρο. δίχως αύριο Με πολύ παρελθόν και αβέβαιο παρόν.